Διαθέτουμε στην ελληνική αγορά τα θερμαντικά σώματα τύπου πάνελ του γερμανικού οίκου Hansa, καθώς επίσης και σώματα λουτρού, κυκλοφορητές, εξαρτήματα, διακόπτες, όργανα λεβιτοστασίου και άλλα, με την εγγύηση της Hansa και της Κανελάκης ΑΕ. Κανελάκης ΑΕ. Αθήνα, Μομφεράτου 2 στο πεδίο του Άρεως και Κηφισού 38 στο Εγάλεο. Τηλέφωνο 210 59 12 555. Κανελάκης ΑΕ. Τα πάντα γύρω από τη θέρμανση, το φυσικό αέριο, τα υδραυλικά και τα είδη υγιεινής. Τα Halaris Bike Center, παρά τις αντιξότητες της εποχής, δείχνουν τον καθαρό πραγματικό μοτοσικλετιστικό τους χαρακτήρα. Η εμπειρία των αγώνων μας έφερε πιο κοντά στον αναβάτη για να καλύψουμε όλες τις ανάγκες του με γνώμονα την ασφάλεια και την τσέπη του. Πλούσια γκάμα νέων παραλαβών από τις μεγαλύτερες βιομηχανίες μοτοσικλέτας, καθώς και μεγάλες ποσότητες στόκ εμπορευμάτων στις καλύτερες τιμές στα καταστήματά μας. Halaris Bike Center. Ναϊάδες καφέ, καφεμαντίο. Πελασγίας 133α στο Περιστέρι. Σε ένα ευχάριστο και οικείο περιβάλλον δημιουργήθηκε ένας χώρος προκειμένου να χαλαρώσετε, απολαμβάνοντας τις εξωτικές γεύσεις από τις πιο διάσημες ποικιλίες τσαγιών και καφέ. Ναι, όμως συνδυάσαμε μέσα σε όλα αυτά και την 20ετή εμπειρία, τις γνώσεις και τη διαίσθησή μας, ώστε να σας προσφέρουμε παράλληλα και την καλύτερη συνταγή για ένα αχνιστό, νοστιμότατο, εξωτικό και προκλητικά αποκαλυπτικό καφέ. Ακόμα μπορείτε να διαλέξετε χειροποίητα δώρα φτιαγμένα με αγάπη και μεράκι για σας και τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Ναϊάδες καφέ, καφεμαντίο. Πελασγίας 133α στο Περιστέρι. Τηλέφωνο 210 57 57 790. Αντώνη, νέο το μοτόρι. Το τελευταίο μοντέλο. Και από άλογα. Άστο σου λέω. Πολλά τα άλογα. Αλλά από κράνος και μπουφάν τίποτα, Να μωρέ, ξέρεις τώρα. Πού να τρέχω να βρω. Άσε που δεν ξέρω και κανένα να με συμβουλέψει. Όχι αδελφέ μου τώρα. Σταματήστε επιτέλους να δικαιολογείτε τον εαυτό σας. Η ασφάλεια του αναβάτη είναι πρωτεύον ζήτημα. Για πλήρη εξοπλισμό αναβάτη και μοτοσυκλέτας, απευθυνθείτε στους ειδικούς. Παπασταύρου Shops. Τα κορυφαία μοντέλα της αγοράς είναι εδώ. Dainese, Soei, MRA, AGV. Θα τα βρείτε στα καταστήματά μας Παπασταύρου Shops, στην οδό Καλλιρόης 30, στο κέντρο της Αθήνας. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 92 49 350. Θα σε βρω σε μικρές στιγμές. Ό,τι δω ψέμα είναι μου λες. Θέλεις να πιστέψω πως η αλήθεια υπάρχει μονάχα στα παραμύθια. Δεν θα σταματήσω να σ' αναζητώ. Θα σε βρω. Όσα μπορείς κρύβονται στον χρόνο. Αυτά που ελέγχεις υπάρχουν μόνο. Θα θέλεις να έχεις μια ευκαιρία να κρυφτείς σε αυτά που ζεις. Να μην ζητάς κάτι πριν να δώσεις. Κι αν την αγάπη σου την προδώσεις, θα έρθω ξανά να σου δώσω πίσω όσα θες να μοιρευτείς. Μια φορά μου είπες δεν μπορώ στα κρυφά πια να προχωρώ. Λυπάμαι που δεν σ' αφήσα καρδιά μου να αγγίξεις μια στιγμή τα όνειρά μου. Έχω μάθει τώρα να σ' αναζητώ. Δεν μπορώ.
Σ' αυτά που ζεις να μην ζητάς κάτι πριν να δώσεις. Κι αν την αγάπη σου την προδώσεις, θα έρθω ξανά να σου δώσω πίσω. Όσα θες να ονειρευτείς, αν μπορείς κρύβονται στον χρόνο. Αυτά που ελέγχεις υπάρχουν μόνο. Θα θέλεις να έχεις μια ευκαιρία να κρυφτείς. Σ' αυτά που ζεις να μην ζητάς κάτι πριν να δώσεις. Κι αν την αγάπη σου την προδώσεις, θα έρθω ξανά να σου δώσω πίσω. Όσα θες να ονειρευτείς, όσα μπορείς κρίνονται στον χρόνο. Αυτά που ελέγχεις υπάρχουν μόνο. Θα θέλεις να έχεις μια ευκαιρία να κρυφτείς. Σ' αυτά που ζεις να μην ζητάς κάτι πριν να δώσεις. Κι αν την αγάπη σου την προδώσεις, θα έρθω ξανά να σου δώσω πίσω. Όσα θες να ονειρευτείς, αν μπορείς κρίνονται στον χρόνο. Αυτά που ελέγχεις υπάρχουν μόνο. Θα θέλεις να έχεις μια ευκαιρία να κρυφτείς. Σ' αυτά που ζεις να μην ζητάς κάτι πριν να δώσεις. Κι αν την αγάπη σου την προδώσεις, θα έρθω ξανά να σου δώσω πίσω. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Καλησπέρα σε όλους. Τετάρτη βράδυ σήμερα, 10 με 12, Ροκ Χαγιαμπούσα. Σήμερα, όπως είχαμε πει, σας πάμε ένα ταξιδάκι, ετοιμαζόμαστε μάλλον για το ταξίδι, στη γη του Πυρός. Μαζί μας είναι ο Θανάσης ο Χέφε και ο Σταύρος ο Πειρατής. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρας και από εμάς σε όλες και όλους. Καλησπέρα στους ακροατές μας. Το ταξίδι αυτό ετοιμάζεστε, το έχετε προετοιμάσει, σχεδόν είναι έτοιμο νομίζω, έτσι. Και φεύγουμε Δεκέμβρη. Δεκέμβρη. Εμείς, οι μοτοσυκλέτες φεύγουν νωρίτερα. Οι μοτοσυκλέτες θα πάνε μέχρι που? Θα πάνε Buenos Aires. Αεροπορικός. Όχι, είναι πολύ αλμυρό το κόστος. το κόστος. Όχι, δεν μας παίρνει, δεν φτάνουμε μέχρι εκεί πέρα. Θα πάνε με κάργο πλοίο, μέσω Βρέμης, θα πάνε Buenos Aires. Μάλιστα. Και θα τις παραλάβετε από εκεί θα ξεκινήσει την ουσία του ταξίδι, δηλαδή. Έτσι. Από εκεί. Θα τις παραλάβουμε από το τελωνειακό σταθμό του Buenos Aires, θα πάνε στην BMW της Αργεντινής, του Buenos Aires, όπου θα ετοιμαστούν για να ξεκινήσουμε κι εμείς την επόμενη μέρα το ταξίδι μας. Μάλιστα, η BMW σαν εταιρεία βοηθάει. Η επικοινωνία υπήρχε από εσάς ή από την BMW Ελλάς εδώ? Η επικοινωνία ξεκίνησε από την BMW Ελλάς, όπου με την Νόηλ της Αγγελαροπούλου και τον Ντίνο τον Τζότζο, όταν είχαμε κάνει την πρώτη μας επαφή, επικοινωνήσανε με τον κύριο Ράπτη, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος BMW για την Λατινική Αμερική, πρώην υψηλότατος τέλεχος της BMW Motorandelas, και έχει βοηθήσει πάρα πολύ δυνατά σε αυτό το κομμάτι, στο να πάνε οι μηχανές στην Αργεντινή, στο πώς θα είμαστε εμείς στο Rally Dakar, σε διάφορα θέματα. Και όλα αυτά με τη συνένεση του Κωνσταντίνου του Μπρά, που είναι γενικός διευθυντής της BMW Motorandelas. Μάλιστα, πολύ ωραία. Λοιπόν, πριν συνεχίσουμε, εγώ να πω σε όλους τους ακροατές ότι σήμερα έχουμε και 2 δωράκια από τα Παπασταύρου Shops. Είναι ένα γυλαίκο μοτοσυκλετιστικό καλοκαιρινό, αυτό το τρυπητό με τις τσέπες, και ένα μπλουζάκι Dainese. Όσοι επιθυμούν να πάρουν μέρος στην κλήρωση, μία καλησπέρα στο chat της σελίδας του σταθμού, και στο τέλος, με την βοήθεια του Θανάση, του Χέφε και του Σταύρου, θα μου πούνε από 2 νουμεράκια και θα γίνει η κλήρωση. Επίσης, την επόμενη Τετάρτη, λογικά μεγάλη εβδομάδα, θα σας έχουμε και 4 προσκλήσεις διπλές με ποτό για το Σοσιαλίστα, με τους 1550 και το Σωτήρη Καλυβάτσι. Ό,τι έως σήμερα δεν ήρθε, του προέκυψε ένα πρόβλημα. Να ακούσουμε το υπόλοιπο κομματάκι από Αλκίνο Ιωαννίδη, προσκυνητής, και ξαναρχόμαστε με τα παιδιά να ξεκινήσουμε σιγά σιγά και το ταξίδι, έτσι. Λοιπόν, ακούστε το και ερχόμαστε. Πως η αγάπη σε ένα αστέρι κατοικεί, αύριο βράδυ θα είναι εκεί. Κάποιος είπε πως ο έρωτας για μια στιγμή κρατά, αύριο βράδυ θα είναι αργά.
Λοιπόν, αυτό ήταν το υπόλοιπο κομμάτι. Σήμερα, από ό,τι καταλάβατε, δεν θα ακούσετε πολύ μουσική. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε και πραγματικά δεν νομίζω ότι φτάνουν 2 ώρες. Να πούμε τις καλησπέρες μας στο Δημοσθένη, στο Χρήστο, στην Έλληνα, στις 2 Σταυρούλες και στο Χρήστο τον Κουμούτσο. Ο Κουμούτσος πρέπει να είναι αυτός που γράφει Κρίς. Αν κάνω λάθος, ένα ονοματεπώνυμο. Και ο γενικός, όποιος θέλει να μπει στην κλήρωση, ένα ονοματεπώνυμο για να ξέρουμε και σε ποιον απευθυνόμαστε και τι ονόματα θα δώσουμε. Λοιπόν, είχαμε ξεκινήσει λοιπόν με κάποιο είδος προετοιμασίας. Πέρα από τις μηχανές που θα πρέπει να πάνε με κάργο, τι προετοιμασία χρειάζεται όλο αυτό το ταξίδι? Δηλαδή, το αποφασίσατε, ξεκινήσετε έτσι? Ναι, έχουμε ξεκινήσει αρκετό καιρό τώρα, δηλαδή από τα τέλη του προηγούμενου έτους και έχουμε βάλει τα πράγματα σε μια σειρά. Πρώτα βγάλαμε τη διαδρομή και μετά στήσαμε το υπόλοιπο πάνω στη διαδρομή, βλέποντας τι έχουμε να δούμε και τι έχουμε να κάνουμε στη διαδρομή, και ένα βασικό κομμάτι είναι και θα το ταιριάξουμε με τον Dakar του 2013, δηλαδή θα παρακολουθήσουμε και κάποια stages στο τελευταίο κομμάτι του ταξιδιού μας από τον Dakar του 2013. Έχουμε χωρίσει τη διαδρομή σε 3 κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι θα ξεκινήσουμε από τον Buenos Aires και θα κατέβουμε στη γη του Πυρός, στην Ουσουάια, που είναι η τελευταία κατοικήσιμη πόλη στον κόσμο, γι' αυτό λέγεται και το τέλος του κόσμου, και από εκεί θα κινηθούμε βόρειο-δυτικά και θα πάμε να περάσουμε από τις Άνδες, θα μπούμε Χιλή, θα οδηγήσουμε στη Ρούτα 40 και στην Καρετέρα Αουστράλ, 2 φημισμένους δρόμους με μεγάλη δυσκολία θα έλεγα σε κάποια κομμάτια τους, και θα φτάσουμε ψηλά στην πρωτεύουσα της Χιλής, στο Σαντιάγο και στο Βαλπαραΐσο, όπου από εκεί θα συντονιστούμε μετά με τον Ντακάρ που θα εξελίσσεται εκείνη την περίοδο. Θα παρακολουθήσουμε κάνα 2 stages πιστεύω, και κατόπιν θα καβαλήσουμε τις Άνδες για να γυρίσουμε πίσω, περνώντας όμως, κάνοντας μια μικρή στάση στο Μοντεβίδεο της Ουρουγουάης, και θα φτάσουμε πάλι στο Buenos Aires, όπου θα ξανά ετοιμάσουμε τις μηχανές να επιστρέψουμε όλοι μαζί στην πατρίδα. Μάλιστα. Καλά ακούγεται μέχρι εδώ. 12.000 χιλιόμετρα όλο αυτό το οποίο περιέγραψε ο Θανάσης, από τα οποία τα 2.500 είναι χώμα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Και 35 μέρες. Είναι βασικό αυτό. Λοιπόν, να πω εγώ στα παιδιά που μόλις μπήκανε ότι γράψτε ένα ονοματεπώνυμο αν θέλετε, να μπείτε στην κλήρωση για 2 δωράκια που έχουμε από τα Παπασταύρου Shops. Να πω ότι ακόμα και αν είστε από επαρχία, αν τύχει και το κερδίσει κάποιος από επαρχία, θα μπορέσει να επικοινωνήσει με το κατάστημα. Θα έχω δώσει εγώ το όνομα από αύριο το μεσημέρι και ίσως θα μπορέσει να σταλεί με κάποιον courier, ή αν έχει κάποιο γνωστό να το παραλάβει να το στείλει. Λοιπόν, κάποια παιδιά που βλέπω εδώ πέρα, ας πούμε, τον Δήμα τον ξέρω. Το Lord Dim έγραψε ονοματεπώνυμο. Δήμητρα, ο Μπομπίτο. Όλοι αυτοί γράψτε ένα ονοματεπώνυμο. Τους ξέρετε εσείς, παιδιά? Ο Μπομπίτο, ναι, είναι ο γιος μου. Καλησπέρα. Μπορεί να μπει στην κλήρωση. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Έτσι, καλησπέρα και από μένα. Να ακούσουμε ένα κομματάκι και είναι ο Καβαλάρης του Ουράνου. Αν δεν μπορείς να μετρήσεις τα αστέρια στο βυθό μιας λίμνης, αν δεν μπορείς να ακούσεις το πρωινό τραγούδι της Ελλήνης, αν δεν μπορείς να νιώσεις την καρδιά της μητέρας γης, αν δεν μπορείς να γευτείς το φιλί της ηλιοβροχής, αν δεν μπορείς, αν δεν μπορείς, αν δεν μπορείς, δεν ανήκεις σε εμάς, δεν μπορείς να φοράς το τατού του μεγάλου ουρανού. Αν δεν μπορείς, αν δεν μπορείς, αν δεν μπορείς, δεν ανήκεις σε εμάς, δεν θα γίνεις ποτέ ούτε εδώ ούτε αλλού, ούτε εδώ ούτε αλλού. Ο Καβαλάρης του Ουρανού. Αν δεν μπορείς να ανασάνεις την άβρα της άγριας ανεμόνης, αν δεν μπορείς να ταξιδέψεις στον ποταμό της πύρινης ζώνης, αν δεν μπορείς να πολεμήσεις το μίσος για την αγάπη της αυγής,
Αν δεν μπορείς, αν δεν μπορείς, αν δεν μπορείς, δεν ανήκεις σε εμάς. Δεν μπορείς να φοράς το τατού του μεγάλου ουρανού. Αν δεν μπορείς, αν δεν μπορείς, αν δεν μπορείς, δεν ανήκεις σε εμάς. Δεν θα γίνεις ποτέ ούτε εδώ ούτε αλλού, ούτε εδώ ούτε αλλού. Ο καβαλάρης του ουρανού. Αυτό ήταν ο Γιώργος ο Τσίγκος, ο καβαλάρης του ουρανού. Να συνεχίσουμε με τα παιδιά μου. Πες θα έρθει ο Κωνσταντίνος, ο γιος σου, έρχεται Αθήνα, έτσι. Ναι. Έρχεται, τι έρχεται, έρχεται να κάνει κάτι συγκεκριμένο. Αύριο το απόγευμα περιμένουμε τον Κωνσταντίνο να φτάσει στο Πειραιά, γιατί την Παρασκευή το πρωί έχουμε μια πολύ καλή εκδήλωση που τη διοργανώνει ο ΙΠΑΕ Ολυμπιακός στο αθλητικό κέντρο του Ρέντι, όπου οι παίχτες και το προπονητικό team θα μας υπογράψουν από μία εμφάνιση για να τρέχουμε μαζί μας στο ταξίδι, για να κάνουμε μια συνάντηση με το αδερφοποιημένο σωματείο της Boca Juniors στην Αργεντινή. Μάλιστα. Άρα έχετε κάνει διασυνδέσεις παντού, έτσι από ό,τι έχω καταλάβει. Είναι ένα ταξίδι το οποίο πέραν ότι θα έχει μια εμπειρία adventure για μένα και για το Θανάση, ο οποίος έχει αρκετά χιλιόμετρα στα γκρίπ του. Θέλουμε να συνδυάσουμε λίγο και τον πολιτισμό, την κουλτούρα της Λατινικής Αμερικής που μας αρέσει και των δύο, το ελληνικό στοιχείο της Λατινικής Αμερικής που είναι πάρα πολύ έντονο, και θέλουμε να κάνουμε κάποιες συναντήσεις εκεί πέρα ώστε να τους δώσουμε λιγάκι το πνεύμα το ελληνικό και να τους τονώσουμε την ελληνική τους ταυτότητα. Είναι αυτό που μας περισσεύει πλέον. Ναι, έτσι. Ναι, αυτό έχουμε να δώσουμε. Μόνο αυτό μας έμεινε. Έτσι. Μου έλεγες πριν εκτός αέρα ότι θα περάσετε από κάποια πάρκα. Ναι. Τα οποία είναι υπό την, είναι υπό την προστασία της UNESCO. Ευτυχώς σε αυτό το σημείο έχουμε την υποστήριξη και την συμπαράσταση της Εθνικής Επιτροπής UNESCO στην Ελλάδα, της κυρίας Κατερίνης Τζιτζικόστρα που είναι και προεδρεύων, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε κάποιες επαφές για να δούμε πώς μπορούν στη Λατινική Αμερική να έχουν εντάξει υπό την αιγίδα της UNESCO τη Χερσόνησο Βαλντέζο, που εκεί πέρα είναι ένας χώρος που οι φάλινες, οι όρκα, θαλάσσιοι ελέφαντες και πιγκουίνοι το έχουν σαν κατάλημα για να ζευγαρώσουν, και κάποια μνημεία ιστορικά στην Ελλάδα όπως είναι οι αρχαιότητες της Κνωσού και η Ακρόπολη δεν έχουν ενταχθεί ακόμα υπό την αιγίδα της UNESCO. Μάλιστα. Από εκεί και έπειτα θα περάσετε από κάποια πάρκα. Το πρόγραμμα τι άλλο λέει? Να πούμε πρώτα απ' όλα, θέλουμε να πούμε κάπου καλησπερές. Να πω εγώ στο Χάρη που βλέπω εδώ πέρα τώρα, στο Στέφανο. Στο Στέφανο από την Ορεστιάδα. Ορεστιάδα, ακριβώς. Στον Παναγιώτη το Φάρμερ από την Κόρινθο, από το Διμηνιό, το Άνω Διμηνιό. Και σε πολλούς άλλους φίλους που μας στέλνουν μηνύματα. Αυτοί είναι φίλοι, απλά φίλοι, είναι και άνθρωποι που έχουν βοηθήσει στην αποστολή? Οι περισσότεροι μας έχουν αγκαλιάσει για το εγχείρημα αυτό που ετοιμαζόμαστε να κάνουμε, και ηθική συμπαράσταση περισσότερο.
Μετράει πολύ και αυτό, έτσι. Βέβαια. Και νομίζω ότι δεν υπάρχει μοτοσυκλετιστής που να μην σας ζηλεύει με την καλή έννοια, δηλαδή. Μας έχουν αγκαλιάσει πολλά forums μοτοσυκλετιστικά και έχουν ανεβάσει το θέμα στα forums από το Hayabusa, από το Veradero Mania, από το The Strom, από το GS Forum, από το BMW Bikers, από πολλά, από τους Μόρτες, από την Κρήτη, πολλά, από το Veradero. Έτσι, η αλήθεια είναι και εγώ από το Hayabusa Jazz σας είδα, έτσι, από εκεί σας γνώρισα. Έχετε κάνει ήδη ένα ταξίδι, για το οποίο δεν θα πούμε καθόλου όμως σήμερα, θα πούμε σε άλλη εκπομπή, γιατί θέλει ολόκληρη εκπομπή. Θα μιλήσουμε, είναι το ταξίδι που έκανα πέρυσι το καλοκαίρι στα Highlands. Highlands και Ιρλανδία. Όσο εκεί δεν θα πούμε άλλες λεπτομέρειες, εγώ να πω μόνο ότι οι φωτογραφίες που είδα είναι πραγματικά σαν να έχω ταξιδέψει κι εγώ. Είναι επιλεγμένες, είναι τόσες πολλές και είναι πανέμορφες. Είναι σαν να έχω πάει, δηλαδή σαν να πήγα κι εγώ στα μέρη. Πραγματικά ανυπομονώ πότε θα φύγετε για τη γη του Πυρός και να γυρίσετε για να δω τις φωτογραφίες. Μ' αρέσει να μοιραζόμαστε αυτά που βλέπουμε με τα μάτια μας. Να βγάζουμε αυτά που περνάνε στην ψυχή μας, να τα βγάζουμε και να τα μεταλαμπαδεύουμε σε φίλους. Και δεν μας ρώτησε πόσους σκληρούς δίσκους θα έχουμε μαζί μας για να μπορέσουμε να αποθηκεύσουμε όλο αυτό το υλικό το οποίο θα καταγράψουμε στην πορεία μας. Δεν θέλω να ρωτάω τέτοια πράγματα γιατί τρομάζω. Το 35 ημερών στη Λατινική Αμερική. Κοίταξε, αυτοί οι μηχανές και τα κράνη μας θα είναι εφοδιασμένες με κάμερες υψηλής ανάλυσης, όπου θα βιντεοσκοπούμε όλη τη διαδρομή. Θα τραβάμε φωτογραφίες, οπότε καταλαβαίνεις θα υπάρχει ένα πάρα πολύ πλούσιο υλικό μετά για να μπορέσουμε να το εξεργαστούμε και να το δουν οι φίλοι μας. Αρκεί να αναφέρω ότι στο καλοκαιρινό ταξίδι στα Highlands μόνο η σύζυγός μου τράβηξε 5.500 φωτογραφίες. Οπότε είχα να διαλέξω, φανταστείτε τώρα 35 μέρες ταξίδι με το Σταύρο, μαζί με το βίντεο και οι φωτογραφίες, τι υλικό θα είναι. Εγώ να πω ότι είστε τυχεροί που έχει βγει η ψηφιακή μηχανή, γιατί άμα ήταν με φιλμ καήκαμε. Καλά, ναι, όντως. Θα είχαμε ξεπουληθεί. Έτσι είναι. Είναι βοήθεια. Η τεχνολογία βοηθάει σε κάποια πράγματα. Έτσι όπως και οι μοτοσυκλέτες. Νομίζω ότι πλέον με τις συγκεκριμένες μοτοσυκλέτες είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Να πούμε ότι θα ταξιδέψουμε με BMW 1200 GS. Η δικιά μου είναι η Adventure, του Σταύρου είναι η απλή. Κάνουμε κάποιες προσαρμογές ούτως ώστε να έχουμε τα ίδια όσον αφορά τεπόζιτο, αυτονομία, αποθηκευτικούς χώρους με βαλίτσες. Είχαμε και τη χορηγία της Μακάν, η οποία έχει την αντιπροσωπεία της Touratech στην Ελλάδα και μας βοήθησε αρκετά στο να εξοπλίσουμε τις μοτοσυκλέτες ούτως ώστε να ανταπεξέλθουμε σε ένα τέτοιο ταξίδι που έχει αρκετές απαιτήσεις. Το πρόβλημα ήταν ότι η δική μου μηχανή είναι ένα απλό GS. Άρα έχουμε δύο διαφορές με το Θανάση, ότι το τεπόζιτό μου είναι κατά 13 λίτρα μικρότερο και ότι οι βαλίτσες οι οποίες έχω εγώ είναι οι βαλίτσες που δίνει η BMW για να κάνεις ένα ταξίδι σε μια πόλη μέσα ή από πόλη σε πόλη. Άρα εδώ ήρθε η Μακάν για να βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι, στον εξοπλισμό της μοτοσυκλέτας, και έκανε χορηγία τις βαλίτσες της Touratech για το δική μου τη μοτοσυκλέτα και κάποια άλλα κομμάτια του εξοπλισμού και για τους δυο μας. Και τις κάμερες, όλα αυτά που αναφέραμε πριν, και είμαστε τώρα στη φάση ότι μετά το Πάσχα θα γίνει και η μετατροπή του τάγκ της βενζίνης του απλού GS να γίνει σε adventure. Λοιπόν, θα ακούσουμε ένα κομματάκι από Ίχνη του Ανέμου, άλλα μέρη, άλλα σκηνικά, και μετά θα μου πεις τι ακριβώς θα κάνεις για τη βενζίνη, γιατί είναι κάτι πολύ σημαντικό. Όπως και εγώ να θυμίσω στα παιδιά που τώρα μπήκανε, παιδιά, γράψτε ένα ονοματεπώνυμο. Έχουμε 2 δωράκια για κλήρωση. Πρέπει να έχουμε ονοματεπώνυμο όμως για να σας βάλουμε να ξέρουμε σε ποιον θα απευθυνθεί το δώρο. Ακούστε το κομματάκι, άλλα μέρη, άλλα σκηνικά, και ερχόμαστε. Και η ψυχή μου δεν μπορεί να ησυχάσει. Γι' αυτό ονειρεύομαι άλλα μέρη, άλλα σκηνικά. Αμερικές, Ευρώπες, ξέρεις τώρα όλα αυτά. Γι' αυτό ονειρεύομαι κρυψώνες, άλλες μακρινές. Ζωρικούς τόπους κι ας χαθώ 1000 φορές. Την κάνα
Ούτε κάτι έχει κοπεί χρόνια εδώ πέρα. Βρήκα τις άκρες και φτιάξανε το δρόμο τους. Κι εγώ σαν πως δεν είχα δίκιο κάθε μέρα. Τώρα λοιπόν κάθε που έρχονται τα Σάββατα, χάλια κακά σαν τα χειρότερα με θυσιά. Ξένος και μόνος μας στους δρόμους, χωρίς όρεξη καμιά. Χαζεύω ήσυχος κάτι όμορφα κορίτσια. Και ονειρεύομαι άλλα μέρη, άλλα σκηνικά. Αμερικές, Ευρώπες, ξέρεις τώρα όλα αυτά. Και ονειρεύομαι κρυψώνες, άλλες μακρινές. Ζωρικούς τόπους κι ας χαθώ 1000 φορές. Λοιπόν, δεν θα το αφήσουμε όλο το κομματάκι. Είπαμε λίγη μουσική σήμερα. Να πω καλησπέρα στο Χάρη, στον Κώστα, στο Δημήτρη, τον Κορομπίλη. Σε όποιον άλλο ξεχνάω, συγχωρέστε με, σήμερα είμαι μόνος μου, δεν είναι ο Τέο μαζί και τα κάνω όλα μαζί. Να περάσουμε στα παιδιά λοιπόν, να μας πούνε είχαμε μείνει στο ντεπόζιτο. Η βενζίνη είναι σημαντικό, αν θέλουμε να κινηθούμε. Η Ρούτα 40, αυτός ο γνωστός αυτοκινητόδρομος που έχει 5.000 χιλιόμετρα μήκος, ξεκινάει από το Ρίο Γαλέγος, από την επιφάνεια της θάλασσας και φτάνει μέχρι τα σύνορα της Αργεντινής με τη Βολιβία, περνώντας από ένα κομμάτι των Άνδρων στα 4.900 μέτρα υψόμετρο, το οποίο θα το περάσουμε και εμείς αυτό. Έχει κάποια κομμάτια τα οποία είναι τα βενζινάδικα, τα πρατήρια βενζίνης της Έβρετα. Οπότε η δική μου αυτονομία φτάνει για 400 χιλιόμετρα μετρημένη στους ελληνικούς δρόμους με την ελληνική βενζίνη. Με συγκεκριμένη ταχύτητα, φαντάζομαι. Με συγκεκριμένη ταχύτητα, είναι ταχύτητα η οποία θα έχουμε το ταξίδι. Θα μπορέσει να τηρηθεί αυτή η ταχύτητα εκεί. Θεωρούμε ότι ναι, θα είναι μικρότερη ταχύτητα εκεί πέρα. Σίγουρα θα είναι μικρότερη γιατί στο χώμα δεν μπορείς να πηγαίνεις. Μα και αυτό ρωτάω ότι παίζει ρόλο και σε τι τάπητα και από εκεί και πέρα και στην άσφαλτο δεν θα μπορούμε να πηγαίνουμε γρήγορα. Δηλαδή όπως βγαίνεις Ευρώπη και πλακώνεις. Είναι λίγο ιδιαίτερη και η δρόμη εκεί. Ναι, έτσι. Ναι, άρα το έχετε υπολογίσει και τα χιλιόμετρα λοιπόν. Στα βενζινάδικα, δυστυχώς συνήθως τα βενζινάδικα που φτιάχνονται με γνώμονα αυτοκίνητο. Έχουμε βρει τους σταθμούς ανεφοδιασμού. Το ίντερνετ είναι μεγάλο εργαλείο και μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Η σελίδα του Υπουργείου Πολιτισμού της Αργεντινής ήταν αυτή που έδωσε όλη αυτή την πληροφορία. Και για το θέμα του ντεπόζιτου θα μας υποστηρίξουν με τη βοήθεια τους βέβαια τις τεχνικές γνώσεις τους το συνεργείο της BMW η Βουλιαγμένης 102, το Fast and Furious, ο Βασίλης και ο Παρασκευάς. Μάλιστα. Εμείς τους ευχαριστούμε όλους αυτούς από τώρα, γιατί χωρίς αυτούς φαντάζομαι ότι θα ήταν λίγο δύσκολο. Όλο και τώρα είναι δύσκολο δηλαδή, αλλά θα ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Βγαίνει όλο το ντεπόζιτο του απλού GS και μπαίνει όλο το ντεπόζιτο μαζί με τη μάσκα του Advent επάνω. Θέλει κάποιον γνώστη λοιπόν για να το προσαρμόσει και σωστά έτσι. Προφανώς, ναι. Και επειδή είναι και ταξίδι, δεν είναι ταξίδι πάμε δίπλα Σπάρτη Καλάματα, δεν είναι για να έχουμε. Να ξεμένουμε στον Ταΐγιο. Όχι. Στο Ταΐγιο το κατηφόρα και από μια κατηφόρα από την άλλη θα κατέβει. Το θέμα είναι εκεί πάνω στις Ηλίμποδες που είναι λίγο. Εκεί λοιπόν. Θα ακούσουμε άλλο ένα κομματάκι μόνο γκρίζο. Η Άνοιξη κουράστηκε. Θα πάμε σε ένα μικρό διαλυματάκι. Μην φύγετε. Εμείς ερχόμαστε με τα παιδιά να συνεχίσουμε το προγραμματισμό για το ταξίδι μας.